Το Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών ευτύχησε να έχει μια σειρά φωτισμένων ανθρώπων για διευθυντές που δημιούργησαν, ανέπτυξαν και καθιέρωσαν το Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών. Τόσο στην δημιουργία αυτών των πανέμορφων εγκαταστάσεων στο κέντρο της παλιάς πόλης του Ρεθύμνου, συνέχεια του βενετικού και οθωμανικού παρελθόντος του, όσο βέβαια και στον επιστημονικό τομέα. Ο τόσο αξιόλογος καθηγητής Γρηγόρης Ιφάκης, φιλόλογος, ήταν ο πρώτος διευθυντής του Ινστιτούτου το διάστημα 1985-1992 και από τους ιδρυτές του ΙΤΕ, του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας. Ο δεύτερος διευθυντής ήταν ο καθηγητής του Πανεπιστημίου Κρήτης, Θανάσης Καλπαξής, αρχαιολόγος, στο διάστημα 1993-2008. Ο Θανάσης Καλπαξής έφερε την αρχαιολογία στο Ινστιτούτο και δημιούργησε μαζί με τον γεωφυσικό Απόστολο Σαρή ένα επιτυχημένο εργαστήριο που εφαρμόζει νέες τεχνολογίες στην αρχαιολογία με τις μεθόδους της γεωφυσικής και της δορυφορικής τηλεπισκόπησης. Αυτές οι μέθοδοι είναι πλέον απαραίτητες στους αρχαιολόγους πριν προχωρήσουν στην ανασκαφή και το Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών είναι σημείο αναφοράς σε αυτό το πεδίο σε διεθνές επίπεδο. Ο τρίτος διευθυντής του Ινστιτούτου Μεσογειακών Σπουδών ήταν ο καθηγητής του Πανεπιστημίου Κρήτης Χρήστος Χατζιωσήφ, ιστορικός. Ο Χρήστος Χατζιωσήφ, ένας από τους καλύτερους ιστορικούς που έχουμε στην Ελλάδα, έδωσε σημαντική όθηση και στήριξη στις ιστορικές σπουδές στο Ινστιτούτο, γεγονός που απέδωσε καρπούς και στη δική μου θητεία με μεγάλες επιτυχίες στα ευρωπαϊκά και εθνικά προγράμματα. Να πω επίσης ότι ο Χρήστος Χατζιωσήφ ήταν ο πρώτος διευθυντής στην ιστορία του Ινστιτούτου Μεσογειακών Σπουδών που δημιούργησε ένα ερευνητικό πρόγραμμα ομπρέλα μέσω του προγράμματος Κρυπής που ένωσε και κάλυψε όλα τα ερευνητικά πεδία του Ινστιτούτου στην ιστορία και τον πολιτισμό. Είναι επίσης εκείνος ο οποίος εκτός του δικού του επιστημονικού πεδίου στην οικονομική και κοινωνική ιστορία προώθησε την ιστορία τεχνολογίας και στήριξε την ναυτιλιακή ιστορία. Το Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών είναι το μόνο Ινστιτούτο Ανθρωπιστικών Επιστημών του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας. Ασχολείται με την έρευνα στην ιστορία και τον πολιτισμό της Μεσογείου. Το Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών με 30 πορεία έχει διακριθεί σε πολλά επίπεδα. Είμαστε ιδιαίτερα υπερήφανοι για τα επιτεύγματα των ερευνητών μας και για την αριστεία που μας διακρίνει. Αυτό φαίνεται πιο εμφανώς και στην επιτυχία που είχαμε σε ERC Grants το 2016, το 2017, το 2018 και το 2019 δύο από τους ερευνητές μας έχουν πάει μέχρι το επίπεδο της συνέντευξης και περιμένουμε αποτελέσματα. Έχουμε δύο μεταπτυχιακά προγράμματα, το ένα με το Τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας του Πανεπιστημίου Κρήτης και το άλλο με το Τμήμα Φιλολογίας του Πανεπιστημίου Κρήτης. Συνεργαζόμαστε με αρκετούς νέους ξένους ερευνητές εκτός των Ελλήνων σε προπτυχιακό και μεταπτυχιακό επίπεδο, οι οποίοι δουλεύουν στους χώρους μας για συγκεκριμένα διαστήματα που είναι η σύμβασή τους και με αυτόν τον τρόπο διατηρούμε διαρκώς την επικοινωνία με Ευρωπαϊκή Ένωση, με τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πέρα από αυτήν. Τα τελευταία 2 χρόνια το Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών έχει υποβάλει 60 προτάσεις, εκ των οποίων οι 26 έχουν κριθεί επιτυχείς, που σημαίνει ότι έχουμε ένα 40% επιτυχία. Η επιτυχία μας αυτή, που αντανακλά την επιτυχία του ΙΤΕ, αποδεικνύει ότι η έρευνα στην Ελλάδα δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από τα καλύτερα επιστημονικά και ερευνητικά κέντρα στην Ευρώπη. Το πέμπτο από αυτά τα Ινστιτούτα ιδρύθηκε στο Ρέθμνο το 1987 και φυσικά είχε να κάνει με τις ανθρωπιστικές επιστήμες και τις τέχνες, γιατί αυτές ήταν το αντικείμενο του Πανεπιστημίου στο Ρέθμνο, οι σχολές δηλαδή πανεπιστημιακές στο Ρέθμνο. Σε κάποια στιγμή βρέθηκα εγώ να διευθύνω το Ινστιτούτο. Το Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών, ήταν το τελευταίο, δεν είχε δικούς του ερευνητές καθόλου τότε, στελεχώθηκε από καθηγητές του Πανεπιστημίου και από προσωρινούς ερευνητές οι οποίοι περνούσαν ένα μέρος του χρόνου τους στο Ινστιτούτο
και βέβαια δημιουργούσαν μια βιβλιοθήκη και μια υποδομή γενικότερα επιστημονική. Μεταξύ αυτών θα μνημονεύσω τον Θόδωρο Χατζηπανταζή, το θεατρολόγο, ο οποίος έχει βγάλει πάρα πολλά βιβλία για την ιστορία του θεάτρου, του Βυζαντινού και Ελληνικού θεάτρου στις Πανελληνικές Εκδόσεις Κρήτης. Η Βέτα τη Ζαχαριάδου, η οποία ήταν τουρκολόγος, μακαρίτησα δυστυχώς, και του Βασίλη του Δημητριάδη από τη Θεσσαλονίκη, ποιήδησαν ένα ισχυρό επιστημονικά κομμάτι τουρκικών σπουδών, τουρκολογίας. Η ιστορία της τέχνης υπηρετήθηκε με θαυμαστό τρόπο από τον Νίκο Χατζηνικολάου, καθηγητή επίσης στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, ο οποίος δημιούργησε και το θεσμό των συνεδρίων ανά τετραετία. Το Ινστιτούτο αργότερα απέκτησε τη δυνατότητα να προσλαμβάνει δικούς του ερευνητές. Μετά η αρχαιολογία ευτύχησε να έχει επί αρκετό χρόνο το Θανάση του Καλπαξή, κλασικό αρχαιολόγο, ο οποίος έκανε και ανασκαφές στην Ανατολική Κρήτη και ενδιαφέρθηκε πάρα πολύ για τη σχέση της αρχαιολογίας με την αρχαία ιστορία. Ο τομέας μου είναι το αρχαίο θέατρο και η ποίηση της τραγωδίας ή της κωμωδίας και το καθεξής, αλλά και η παράσταση και οι διάφορες θεωρίες που τρέχουν διαρκώς και ανανεώνονται διαρκώς σε σχέση με τα αρχαία θέατρα, πώς λειτουργούσαν, πού γεννήθηκαν, πού εξελίχθηκαν και το καθεξής. Αυτός είναι ο δικός μου επιστημονικός χώρος. Από την άλλη μεριά έχω και μια άλλη δευτερεύουσα κατά κάποιο τρόπο ειδίκευση και αυτή είναι το δημοτικό τραγούδι και η μουσική, η παραδοσιακή μουσική, η οποία έχει σχέση και με τον Όμηρο, που είναι η παραδοσιακή ποίηση, και με το δημοτικό τραγούδι το ελληνικό. Έχω γράψει αρκετά πράγματα για αυτά δηλαδή. Μέσα από τη μουσική του δημοτικού τραγουδιού έχω μπει και αρκετά βαθιά στην μουσική της τραγωδίας. Είμαι ιστορικός, ειδικευμένος στην Οθωμανική ιστορία και τα ενδιαφέροντά μου εστιάζουν στην πολιτισμική και διανοητική ιστορία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η τρέχουσα έρευνά μου, η οποία χρηματοδοτείται και από το ERC, έχει να κάνει με τις αντιλήψεις των Οθωμανών για τη φύση και το υπερφυσικό. Ο τομέας της Οθωμανικής ιστορίας του Ινστιτούτου Μεσογειακών Σπουδών ιδρύθηκε με την έναρξη του Ινστιτούτου το 1987 από την ύμνηστη Ελισάβετ Ζαχαριάδου και τον Βασίλη Δημητριάδη. Το πρόγραμμα διεξάγει διάφορες έρευνες σχετικά με την Οθωμανική οικονομική, κοινωνική, πολιτική και πολιτισμική ιστορία. Εν μέρει και με την ιστορία της Οθωμανικής Κρήτης, με ένα μεγάλο πρόγραμμα έκδοσης των ιεροδικαστικών καταστήχων που σώζονται στο Ηράκλειο. Στο Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών συνεργάζομαι σε 3 ερευνητικά προγράμματα. Το πρώτο από αυτά αφορά τις μουσουλμανικές επιτύμβιες στήλες της Οθωμανικής περίοδου στην Κρήτη. Το δεύτερο πρόγραμμα αφορά τη διαχείριση των υδάτινων πόρων στην Κρήτη της Βενετικής και της Οθωμανικής περίοδου. Το τρίτο πρόγραμμα, σε συνεργασία με το Ινστιτούτο Πληροφορικής του ΙΤΕ και 2 γερμανικά πανεπιστήμια, αφορά την ανάπτυξη μιας ψηφιακής εφαρμογής που θα δίνει στους επισκέπτες πληροφορίες πολιτιστικού περιεχομένου μέσω των κινητών τους ή τάμπλετ ή άλλων ηλεκτρονικών μέσων. Είμαι ερευνητής ΓΑΜΑ στο Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών και ασχολούμαι με την Οθωμανική ιστορία. Στο Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών εργάζομαι περίπου 1 χρόνο, από τον Απρίλιο του 2018. Αυτή την περίοδο ασχολούμαι με 2 project. Το ένα έχει να κάνει με την τσιφλικοποίηση των Βαλκανίων, δηλαδή την επέκταση της μεγάλης έγκυας ιδιοκτησίας στα Βαλκάνια. Και το άλλο, αυτό δηλαδή το οποίο κιόλας καταλαμβάνει το μεγαλύτερο κομμάτι της έρευνάς μου, έχει να κάνει με τα μουσουλμανικά δίκτυα στη Μεσόγειο. Δίκτυα οικονομικά και πολιτικά. Ονομάζομαι Melis Cankara, είμαι από την Τουρκία. Είμαι αρχιτέκτονας με εξειδίκευση στην ιστορία της αρχιτεκτονικής. Ασχολούμαι με την Οθωμανική αρχιτεκτονική στην Κρήτη και ιδιαίτερα το Ρέθυμνο. Στο Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών είχα έρθει 6 χρόνια πριν για την διατριβή μου, διδακτορικό μου διατριβή μου. Τώρα εργάζομαι ως μεταδιδακτορική ερευνήτρια σε ένα έργο της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τίτλο CURE, Cultural Remembrance, σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Ludwig Maximilian του Μονάχου και το Πανεπιστήμιο Αμβούργο.
Ας μιλήσουμε για τα πρόσωπα πρώτα. 3 καθηγητές που έχουν αφιπηρετήσει πλέον, που ήταν καθηγητές στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, στο τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας, οι οποίοι ήταν έτσι βασικές μορφές για την ιστορία του Ινστιτούτου και τα προγράμματα που είχαν γίνει και τις έρευνες που είχαν γίνει μέχρι τότε. Ο Χρήστος Χατζιωσήφ, ο Χρήστος Λούκος και η Αγλαία Κάζαγλη, οι οποίοι ήταν συνεργαζόμενα μέλη ΔΕΠ στο Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών. Επίσης, έχουμε βεβαίως τον Σοκράτη Πετμεζά, ο οποίος είναι νυν καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Κρήτης και συνεργαζόμενο μέλος ΔΕΠ, η Δούδα Παπαστεφανάκη, καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Ανίνων, και ο Ανδρέας Ολυμπεράτος, ο οποίος ήταν ερευνητής στο Ινστιτούτο και τώρα είναι καθηγητής στο Πάντιο και είναι και αυτός συνεργαζόμενο μέλος ΔΕΠ. Και βεβαίως στα προγράμματα που έχουν γίνει δουλέψαν πολλοί άνθρωποι, μεταπτυχιακοί φοιτητές, υποψήφοι διδάκτορες, προπτυχιακοί φοιτητές. Στο τομέα αυτό γίνονται μελέτες που αφορούν την ιστορία των οικονομιών και των κοινωνιών και της εμπλοκής μεταξύ τους σε επίπεδο τόσο της Ελλάδας ή και της Μεσογείου, όσο και παγκοσμίως. Όσον αφορά τα προγράμματα, τα ερευνητικά που τρέχουν σήμερα στο Ινστιτούτο, υπάρχουν διάφορες μικρότερες ή μεγαλύτερες ερευνητικές ομάδες, οι οποίες ασχολούνται με μελέτες όπως, για παράδειγμα, η εφαρμογή της αγροτικής μεταρρύθμισης στη Θεσσαλία και στη Μακεδονία το Μεσοπόλεμο, ή οι τόποι εξορρυκτικών δραστηριοτήτων, ορυχείων, μεταλλίων στον ελληνικό χώρο το 19ο και τον 20ο αιώνα, ή οι έρευνες για την ανακάλυψη πετρελαίου στην Ελλάδα κατά τον 20ο αιώνα. Το Κέντρο Ναυτιλιακής Ιστορίας του Ινστιτούτου Μεσογειακών Σπουδών ιδρύθηκε το 2018 και ασχολείται με ποικίλα θέματα που αφορούν την ιστορία της εμπορικής ναυτιλίας. Στο κέντρο αυτό φιλοξενούνται διάφορα ερευνητικά προγράμματα όπως το πρόγραμμα Seafaring Lives in Transition του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Έρευνας ή το πρόγραμμα Onassis που χρηματοδοτείται από το Ίδρυμα Onassis, για το οποίο είναι υπεύθυνη η καθηγήτρια κ. Αντζελίνα Χαρλάφτη. Στην παρούσα φάση και τα τελευταία 2,5 χρόνια περίπου έχει ξεκινήσει ένα 5ετές πρόγραμμα χρηματοδοτούμενο από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Έρευνας, στο οποίο είμαι επιστημονικός υπεύθυνος. Το ερευνητικό αυτό πρόγραμμα έχει θέμα στην ουσία τις επιπτώσεις, τις συνέπειες, τις αλλαγές που έφερε η έλευση του ατμού στον κόσμο των ναυτικών κοινοτήτων, της ναυτικής εργασίας και των ναυτιλιακών επιχειρήσεων. Πρόκειται για ένα συγκριτικό πρόγραμμα, στο οποίο συμμετέχουν partners από το εξωτερικό όπως το Πανεπιστήμιο της Γένοβας και το Πανεπιστήμιο της Βαρκελόνης, αλλά και εγχώροι partners όπως το Ινστιτούτο Πληροφορικής του ΙΤΕ. Η συγκριτική διάσταση του προγράμματος προκύπτει από το γεγονός ότι περίπου 25 ερευνητές όλων των βαθμίδων από έμπειρους ερευνητές, καθηγητές, υποψήφιους διδάκτορες, μεταδιδάκτορες ερευνητές κλπ. Ασχολούνται με ποικίλες θεματικές της ναυτικής εργασίας, της ζωής, τις ναυτικές κοινότητες και τα λιμάνια και τις ναυτιλιακές επιχειρήσεις. Πρόκειται μάλιστα επίσης και για ένα, θα λέγα, διεπιστημονικό πρόγραμμα, διότι η συμβολή του Ινστιτούτου Πληροφορικής είναι πολύ σημαντική με τη χρήση νέων τεχνολογιών για την διάχυση των αποτελεσμάτων της έρευνας. Παράλληλες δράσεις επίσης φιλοξενούνται στο Κέντρο Ναυτιλιακής Ιστορίας, το οποίο διαθέτει μια εξειδικευμένη βιβλιοθήκη. Η βιβλιοθήκη αυτή είναι μάλλον η μοναδική στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Παράλληλα με αυτό, επιχειρείται το τελευταίο διάστημα μια ενοποίηση βάσεων δεδομένων που έχουν φτιαχτεί ήδη από τη δεκαετία του 90 και συνεχίζουν μέχρι σήμερα σε διάφορα προγράμματα ναυτιλιακής ιστορίας. Βάσεις δεδομένων που αφορούν ιστορικούς νεογνώμονες, αφορούν ναυπηγήσεις πλοίων, αφορούν τις ιστορίες των εργαζόμενων στη θάλασσα, ναυτικών, ναυπηγών και άλλων. Στόχος είναι αυτές οι βάσεις δεδομένων στη συνέχεια να ενοποιηθούν και να αποτελέσουν ένα σημαντικό ερευνητικό εργαλείο για την ερευνητική κοινότητα. Εστιάζω την έρευνά μου στη διαδικασία μετάβασης από το ιστίο στο ατμό στην περιοχή της Μαύρης Θάλασσας και συγκεκριμένα στην πόλη λιμάνι της Οδυσσού, που είναι και το μεγαλύτερο εμπορικό και ναυτιλιακό κέντρο της περιοχής κατά το δεύτερο μισό του 19ου αιώνα έως και την Ρωσική Επανάσταση. Η μελέτη μου βασίζεται στην πρωτότυπη αρχαιακή έρευνα στα πολυάριθμα ρωσικά και ουκρανικά αρχεία που βρίσκονται στην Μόσχα, Αγία Πετρούπολη και στην Οδυσσό. Εργάζομαι στο Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών από την άνοιξη του 2018, όπου στα πλαίσια του ερευνητικού προγράμματος ERC CLIT ως βοηθός έρευνας. So I am a research fellow from Drexel University in Philadelphia in the United States, and I'm working at the Institute this summer for 6 months.
with Dr. Harlofty. So at home in Philadelphia, I study economics and law, but here I'm working on a project concerning the modern Greek shipping industry, specifically offshore companies. Παραδοσιακά, το κέντρο βάρους του Ινστιτούτου ήταν στους σύγχρονους χρόνους, με πολύ σημαντικά προγράμματα στη νεότερη ιστορία, στις Οθωμανικές σπουδές, στην ιστορία του σύγχρονου θεάτρου. Το τελευταίο διάστημα γίνεται μια προσπάθεια να επεκταθούν οι δραστηριότητες του Ινστιτούτου και στον τομέα της αρχαιότητας, και σε αυτά τα πλαίσια, σε συνεργασία με την συνάδελφο Μελίνα Ταμιολάκη από το Τμήμα Φιλολογίας του Πανεπιστημίου Κρήτης και την διευθύντρια του ΙΜΣ, την κυρία Χαρλάφτη, πήραμε την πρωτοβουλία να οργανώσουμε ένα διεθνές θερινό σχολείο για την ιστορία και την αρχαιολογία της αρχαίας Κρήτης. Το πρώτο θερινό σχολείο με τίτλο The Lost World of Ancient Crete, ο χαμένος κόσμος της αρχαίας Κρήτης, έλαβε χώρα μεταξύ 1ης και 10ης Ιουλίου του 2019 και σε αυτό συμμετείχαν φοιτητές που προέρχονται ή σπουδάζουν σε μια σειρά από χώρες όπως η Κίνα, το Χονγκ Κονγκ, η Βραζιλία, η Ιταλία, το Ηνωμένο Βασίλειο και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Η έρευνά μου από το 2017 στο Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών, με επιστημονικό υπεύθυνο τον Χρήστο Χατζιωσήφ, εντάσσεται στο πρόγραμμα Archer, στο οποίο χρηματοδοτείται από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Το Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας εδώ και 2 χρόνια έχει ιδρύσει τον τομέα της ιστορίας της τεχνολογίας, τόσο για την ανάπτυξη ενός χώρου της ιστορίας και της κοινωνιολογίας των επιστημών, όσο και της ανάπτυξης νέων εργαλείων για να κατανοήσουμε κριτικά, μάλλον αρχικά, αλλά και συμβουλευτικά σε ένα δεύτερο επίπεδο, τα ζητήματα της τεχνολογίας, όπως αυτά αναπτύσσουν ήδη φυσικοί επιστήμονες, οι ίδιοι μηχανικές και αντίστοιχες ερευνητικές ομάδες, τις αντίστοιχες ερευνητικές ατζέντες, οι οποίες διεξάγονται στον κατεξοχήν χώρο ανάπτυξης της έρευνας, στο Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας. Θα ήθελα να υπογραμμίσω, πραγματικά να το τονίσω, ότι από το 1985 μέχρι σήμερα το Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών είναι ο μοναδικός θεσμικός φορέας στην Ελλάδα που χρηματοδοτεί βασική έρευνα για την ιστορία της τέχνης. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, πέρα από τα πολύ συγκεκριμένα προγράμματα που κατά καιρούς έχουν ολοκληρωθεί και αυτά τα οποία βέβαια αυτή τη στιγμή τρέχουν και ολοκληρώνονται. Η δική μου δουλειά στο πλαίσιο των ενδιαφερόντων μου και των ερευνών μου κυρίως στοχεύει στο πώς προσλήφθηκε από τον 19ο αιώνα και τον 20ο η ευρωπαϊκή τέχνη στον ελληνικό χώρο, πώς δηλαδή και στην Ελλάδα η Ελλάδα εντάχθηκε, η καλλιτεχνική παραγωγή της Ελλάδας εντάχθηκε σε αυτό που λέμε ευρωπαϊκή ζωγραφική. Για την ιστορία του Ινστιτούτου Μεσογειακών Σπουδών αλλά και για την ιστορία της τέχνης στην Ελλάδα θα πρέπει πάντοτε να τονίζουμε, να μην ξεχνάμε την πολύ σημαντική προσφορά του ομότιμου σήμερα καθηγητή Νίκου Χατζηνικολάου, ο οποίος από το 85-86 που ήρθε και καταστάθηκε στο Ρέθυμνο μέχρι που συνταξιοδοτήθηκε, δούλεψε συνεχώς σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο, είναι διεθνώς αναγνωρισμένος για το έργο του γύρω το Δομήνικο Θεοτοκόπουλο. Στο Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών συμμετέχω εδώ και 1,5 χρόνο ως διδακτορική υπότροφος στο ερευνητικό πρόγραμμα από το Τοπίο των Ρομαντικών στην Λάνταρτ, το οποίο διευθύνει ο κύριος Ματσιόπουλος. Αντικείμενο του προγράμματος είναι η δημιουργία μιας βάσης δεδομένων, στην οποία καταχωρούμε αναπαραστάσεις του τοπίου του ελληνικού χώρου από το 18ο αιώνα ως και τα τέλη του 20ου αιώνα, στη ζωγραφική, στη χαρακτική και στη φωτογραφία. Η συνεργασία μου με το ΙΜΣ ξεκίνησε το 2011 στα πλαίσια του μεταδιδορικού προγράμματος Ρωσικές εικόνες στην Ελλάδα. Ήταν 3ετές πρόγραμμα και για μένα άνοιξε ένα καινούριο πεδίο έρευνας και μια εντελώς καινούρια προσέγγιση στην ιστορία της τέχνης. Το πρόγραμμα Raikon Trans πήρε τη χρηματοδότηση από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Έρευνας το 2018 στο πρόγραμμα Consolidator Grant. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο είναι αφιερωμένο στη μελέτη της διάδοσης και της υποδοχής της ρώσικης εκκλησιαστικής τέχνης στα Βαλκάνια και την Ανατολική Μεσόγειο ως μια μορφή πολιτικής, πολιτιστικής, ιδεολογικής και θρησκευτικής προπαγάνδας της Ρωσίας σε αυτό το γεωγραφικό χώρο.
βασικός συνεργάτης του Ινστιτούτου Μεσογειακών Σπουδών είναι το Μουσείο Μπενάκη και έχουμε ακόμα 12 συνεργάτες, 12 partner από τις Βαλκανικές χώρες και από τη Ρωσία. Στην ομάδα συμμετέχουν όσο ιστορικοί τέχνης, τόσο και οι φιλόλογοι, κοινωνικοί ανθρωπολόγοι, μουσεολόγοι και οι συντηρητές τέχνης. Βασικό χαρακτηριστικό του προγράμματος είναι η συνεργασία των διαφόρων θεσμών, ακαδημαϊκά ερευνητικά κέντρα, πανεπιστήμια και μουσεία. Αυτό είναι μια καινούρια προσέγγιση στην ιστορία της τέχνης. Δεν είναι μόνο καταγραφή και περιγραφή των αντικειμένων, είναι τα αντικείμενα τέχνης ως μαρτυρίες για την ιστορία της κοινωνίας, των αισθητικών προτιμήσεων, τα γκούστα ουσιαστικά, τι αρέσει, τι δεν αρέσει και πώς εξελίσσεται, πώς αλλάζει. Μας δίνουν και αυτά τα αντικείμενα στοιχεία για τις οικονομικές δυνατότητες και της ελληνικής διασποράς, τι στέλνουνε, τι εικόνες στέλνουνε και της κοινωνίας υποδοχής, τι παραγγέλνουν από εδώ, τι ζητάνε. Δηλαδή μια πολύ πιο σύνθετη και μια λίγο πιο δυναμική εικόνα και μια πιο δυναμική προσέγγιση της ιστορίας της τέχνης. Ο τομέας με τον οποίο ασχολούμαι είναι η δυτική τέχνη στην Κρήτη. Πρόκειται για ένα πρόγραμμα το οποίο έχει προγραμματική αφετηρία τη διερεύνηση της τέχνης στην Κρήτη όπως αναπτύχθηκε κατά τη Βενετική κυριαρχία από το 13ο στο 17ο αιώνα σε σχέση με την τέχνη που αναπτύχθηκε την ίδια εποχή στη Δύση και κυρίως στη Βενετία. Επιστημονική υπεύθυνη του προγράμματος είναι η Όλγα Γκράτσιου, ομότιμη πια καθηγήτρια του Πανεπιστημίου Κρήτης και επίτιμο μέλος του Ινστιτούτου Μεσογειακών Σπουδών. Πολύ γρήγορα το πρόγραμμα επικεντρώθηκε στη μελέτη της γλυπτικής παραγωγής στην Κρήτη της Βενετικής περίοδου. Επίσης, η γλυπτική είχε σαφή σχέση, συγγένεια με τη γλυπτική που παραγόταν την ίδια περίοδο στην Δυτική Ευρώπη. Και τέλος ήταν ένα υλικό άγνωστο, είχε μείνει στο περιθώριο της έρευνας, πολύ προλούσιο υλικό το οποίο δεν ήταν γνωστό. Ξεκίνησε λοιπόν σε συνεργασία με τις αρμόδιες εφορίες αρχαιοτήτων Κρήτης και με τη βοήθεια του Ιστορικού Μουσείου Κρήτης η προσπάθεια καταγραφής των γλυπτών. Ο ερευνητικός τομέας θεατρολογίας ιδρύθηκε 30 περίπου χρόνια και κάτι από τον καθηγητή Θόδωρο Χατζηπανταζή. Στόχος του είναι η ανάδειξη της μεσογειακής διάστασης του νεοελληνικού θεάτρου και ακόμα περαιτέρω η σημασία του στην διαμόρφωση του νεοελληνικού πολιτισμού από το 19ο αιώνα μέχρι σήμερα. Το μακροβιότερο ερευνητικό πρόγραμμα του τομέα είναι το ερευνητικό πρόγραμμα των πηγών της ιστορίας του νεοελληνικού θεάτρου, το οποίο αποσκοπεί στην τεκμηρίωση της δραστηριότητας των Ελλήνων καλλιτεχνών στην ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου και της Μαύρης Θάλασσας από το 19ο αιώνα μέχρι και τις αρχές του 20ου. Το Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών έχει το προνόμιο να προσφέρει στους φοιτητές οποιοδήποτε πανεπιστημίου που σχετίζεται ερευνητικά με αυτό ευκαιρίες, προγράμματα και σίγουρα κίνητρο για μετέπειτα σπουδές σε διδακτορικό και μεταδιδακτορικό επίπεδο. Το εργαστήριο ξεκίνησε με μεγάλη δραστηριότητα τις δεκαετίες 1980 και 1990 με δύο κατηγορίες δράσεων. Πρώτον, με ερευνητικά εθνομουσικολογικά προγράμματα και δεύτερον, με δημιουργία ντοκιμαντέρ. Ως προς τα εθνομουσικολογικά προγράμματα, ο αείμνηστος καθηγητής εθνομουσικολογίας Γεώργιος Αμαριανάκης, καθηγητής του Πανεπιστημίου Κρήτης τότε, και ο φιλόλογος κλασικής φιλολογίας Γρηγόριος Ιφάκης ήταν υπεύθυνοι μεγάλων ερευνητικών προγραμμάτων που αφορούσαν τη δημοτική μουσική και ειδικότερα και κυριότερα τη μουσική της Κρήτης. Ως προς τη δημιουργία ντοκιμαντέρ, γυρίστηκαν ντοκιμαντέρ από τον καθηγητή θεατρολογίας και νηνομότιμο καθηγητή του Πανεπιστημίου Κρήτης Θόδωρο Χατζηπανταζή. Γυρίστηκαν επίσης δύο ντοκιμαντέρ από το σκηνοθέτη Σταύρο Ψηλάκη, «Το μυστικό και τα αδέλφια», είναι της δεκαετίας του 1990,
με θέματα για το κριτικό πολιτισμό. Το εργαστήριο έχει ως αντικείμενο μελέτης τις τέχνες της εικόνας, του ήχου και της κίνησης, συγκεκριμένα του κινηματογράφου, του θεάτρου, της μουσικής και του χορού. Το εργαστήριο ιδρύθηκε το 1996 και έχει μια συνεχή παρουσία 23 χρόνων στους τομείς των γεωφυσικών διασκοπήσεων, της δορυφορικής τηλεπισκόπησης, της αεροφωτογράφησης, των γεωγραφικών συστημάτων πληροφοριών και του αρχαιοπεριβάλλοντος. Προσπαθούμε μέσα από την ανάπτυξη και την εφαρμογή τεχνολογιών και συγκεκριμένων μεθοδολογιών να απεικονίσουμε το υπέδαφος και να συσχετιστούν οι φυσικές ποσότητες του υπεδάφους με αρχαιολογικές ή άλλες ανθρωπογενείς δομές, οι οποίες έχουν ενδιαφέρον στην αρχαιολογική κοινότητα. Ουσιαστικά αυτό το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε με την εφαρμογή των μεθόδων αυτών στην χαρτογράφηση του υπεδάφους είναι να παραχθούν χάρτες οι οποίοι μπορούν εύκολα να διαβαστούν από μη ειδικούς και να βοηθήσουν εν συνεχεία την αρχαιολογική έρευνα σε μια συγκεκριμένη περιοχή. Το επιστημονικό μου αντικείμενο στο Ινστιτούτο αφορά τη χρήση τεχνικών και μεθόδων της δορυφορικής τηλεπισκόπησης και των γεωγραφικών συστημάτων πληροφοριών στην παρακολούθηση τόσο του φυσικού περιβάλλοντος όσο και του αρχαιοπεριβάλλοντος. Συγκεκριμένα, τα ερευνητικά μου ενδιαφέροντα εστιάζονται στη χρήση τόσο οπτικών δορυφορικών δεδομένων, όσο και δεδομένων από δορυφόρους ραντάρ, καθώς και δεδομένων από μη επανδρομένα υπτάμενα οχήματα για την παρακολούθηση του φυσικού περιβάλλοντος και του αρχαιοπεριβάλλοντος. Χαρτογράφηση του φαινομένου της εδαφικής διάβρωσης. Η συγκεκριμένη έρευνα χρηματοδοτείται από ερευνητικό πρόγραμμα από το Ελληνικό Ίδρυμα Έρευνας και Καινοτομίας και αποσκοπεί στην χαρτογράφηση του φαινομένου σε διαφορετικές χωρικές και χρονικές κλίμακες και πρόβλεψη της εξέλιξης του φαινομένου στα πλαίσια της κλιματικής αλλαγής. Τώρα εδώ είμαστε μέσα στην εκκλησία του Τιμίου Σταυρού στην Οξά, στο όρος Οξά. Όρος Οξά ονομάζεται η αρχαιολογική έρευνα που διεξάγει το Εργαστήριο Γεωφυσικής και Δορυφορικής Τηλεπισκόπησης του Ινστιτούτου Μεσογειακών Σπουδών σε αγαστή συνεργασία με την Εφορία Λασιθίου. Την έρευνα διευθύνω εγώ από τη μεριά του ΙΜΣ και η καλή συνάδελφος η Γεωργία Ημοσχόβη από την Εφορία Λασιθίου. Οι εργασίες πεδίου που κάνουμε αφορούν κυρίως τη χαρτογράφηση αρχαιολογικών καταλήπων και αρχιτεκτονικών δομών. Παρόλο που είναι ένας δύσκολος χώρος, επειδή είναι δύσβατο πολλά σημεία, χάρη στον εξοπλισμό του ΙΜΣ, καταφέρουμε να δουλέψουμε με μεγάλη ακρίβεια και με ταχύτητα. Μία ακόμα σημαντική εργασία που κάνουμε στο χώρο είναι η συλλογή των κινητών ευρημάτων. Πρόκειται κυρίως για κεραμική. Κεραμική διαφορετικών εποχών. Αυτή τη στιγμή ασχολούμαστε με δύο προγράμματα. Το ένα πρόγραμμα έχει να κάνει με τις βυζαντινές οχυρώσεις της Κρήτης και το άλλο πρόγραμμα έχει να κάνει πιο εξειδικευμένα με την ανασύνθεση του οικιστικού δικτύου της Ανατολικής Κρήτης. Για μένα είναι πολύ σημαντική η εμπειρία του Ινστιτούτου Μεσογειακών Σπουδών. Είχα τη δυνατότητα να δουλέψω με διεθνείς ομάδες, με ομάδες που απαρτίζονταν από ειδικούς σε διάφορους τομείς. Αυτό μας έδωσε μια ευρύτητα γνώσεων, μας έδωσε μια τεχνογνωσία που βοήθησε και στις δικές μας προσωπικές έρευνες και στην εξέλιξή μας ως επιστήμονες. Είμαι αρχαιολόγος, πιο συγκεκριμένα αρχαιολόγος τοπίου, ειδικευμένος στην αεροφωτογράφηση του τόπου. Εργάζομαι στον Εργαστήριο για Φυσικής Τηλεπισκόπηση και Αρχαιοπεριβάλλοντος εδώ και 10 χρόνια, τα τελευταία 10 χρόνια, με διάφορα προγράμματα που ασχολούνται με έρευνα στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Δουλεύω πιο πολύ στις καινούριες τεχνολογίες και στις κρίσεις τους στην αρχαιολογία, το λεγόμενο Digital Humanities. Είμαι postdoc στο Ινστιτούτο από το Δεκέμβρη του 2018. Διευθύνω ένα πρόγραμμα με χρηματοδότηση του ΕΛΙΔΕΚ για τα settlement patterns στην Ανατολική Κρήτη από τα κλασικά μέχρι τα βενετσιάνικα χρόνια. Και με ενδιαφέρει εδώ η Οξά με τη σχέση της με την πόλη του Ολούς στα κλασικά και ελληνιστικά χρόνια
και σχετικά με τις γύρω πόλεις Λατό και Εδρίρο. Είναι πολύ σημαντικό για μένα η εμπειρία μου βασικά και η συμμετοχή μου εδώ στο ερευνητικό πρόγραμμα της ΟΞΑΣ, γιατί αρχικά είχα την ευκαιρία να εκπαιδευτώ και εκπαιδεύομαι συνέχεια σε νέες τεχνολογίες. Είμαι η Άντα Μαρκάκη, εργάζομαι στο Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών εδώ και 2 χρόνια στη Γραμματεία και είμαι υπεύθυνη για τις μετακινήσεις. Είμαι ο Άρης Κεδονάκης, είμαι προγραμματιστής, developer και τεχνικός. Η δουλειά μου εδώ είναι να υποστηρίζω το έργο που κάνουν οι ερευνητές μας στο Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών. Συντηρώ τους υπολογιστές, τα συστήματα, τα δίκτυα και ό,τι άλλο μπορεί να προκύψει. Εργάζομαι εδώ και 2 χρόνια στο Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών. Το τμήμα το οποίο ανήκω είναι το τμήμα διαχείρισης ερευνητικών έργων. Έχω αναλάβει βιβλιοθηκονομικά και αρχαιονομικά καθήκοντα, δηλαδή έχω την ευθύνη για την επεξεργασία των τεκμηρίων, την οργάνωσή τους σε συλλογές, για να είναι προσβάσιμες στους χρήστες. Η βιβλιοθήκη του Ινστιτούτου Μεσογειακών Σπουδών περιλαμβάνει σήμερα πάνω από 10.000 βιβλιογραφικές εγγραφές, καθώς και πλούσιο αρχαιακό υλικό.